I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Νικόλας Κουτσικανίδης, από Κατερίνη. Προτού πάρω αυτή την απόφαση να κάνω αυτό το μεγάλο άλμα, έχω κάνει μια πολύ γερή προετοιμασία. Έχω 6 χρόνια συστηματικά κάνω 50 χιλιόμετρα ημερησίως. Δεύτερον, έχω συνοδεύσει ένα κομμάτι της φλόγας, Ολυμπιακή φλόγα, από το 2 μέχρι Βεργίνα. Τρίτον, κάθε Κυριακή πήγαινα Θεσσαλονίκη και γυρνούσα 140 χιλιόμετρα. Από Κατερίνη πήγα Παναγία Σουμελά και γύρισα. Βέρεια, Λάρισα, τα πάντα. Κάνω και 100 εκκάμψεις και έτσι αποφάσισα να κάνω και το γύρο της Ελλάδος. Έχω ήδη το τρίτο κομμάτι της διαδρομής μου είμαι και πιστεύω σε 20 μέρες όλη η διαδικασία θα τελειώσει. Μέσω όρο κάνω 180 χιλιόμετρα ημερησίως. Σήμερα όπου ξεκίνησες? Σήμερα ξεκίνησα από το Άργος. Από το Άργος? Ναι. Και θα πιστεύω να διανυκτερεύσει στην Αθήνα, ίσως και στη Χαλκίδα, δεν ξέρω θετικά. Περάσει. Ναι. Ξεκίνησες πόσες μέρες πριν? 15 Αυγούστου. 15 Αυγούστου και έχεις περάσει από? Έχω περάσει από σχεδόν 32 πόλεις. Καμιά 9-10 πόλεις μου μείναν ακόμα. Πάτρα έχεις περάσει από εδώ? Όλα, τίποτα δεν άφησα. Κάθε πόλη, κάθε πόλη περνάω και μέσα από το Δημαρχείο και δίνω ένα παρόν. Και θα πας στο Δημαρχείο Αθηνών σήμερα? Θα δώσω ένα παρόν και θα φύγω, είναι κλειστά. Ναι. Και θα πάτε? Και θα συνεχίσω για τη Χαλκίδα, Λιβαδιά, Λαμία, Τρίκαλα, Καρδίτσα, Λάρισα, Βόλος και Κατερίνη. Και 6 μέρες πιστεύω να γελιώσει. Και σε ηλικία 51 χρονών. Μπράβο. Γεια σας. Ευχαριστώ. Να ρωτήσετε κάτι άλλο? Ναι. Αυτό προς τι, δηλαδή θα πάτε για κάποιο... Ναι, μπαίνω στο βιβλίο Guinness και σπάζω το ρεκόρ, διότι από όσα μου έχουν πει σε τέτοια ηλικία δεν τόλμησε κανείς να κάνει. Κάτω από 50 χρόνων κάνανε και το πανευρωπαϊκό, κάνανε και το ελληνικό. Συνοδεία από πέρα από την αστυνομία, τι τρώτε, τι πίνετε? Τέτοιο, στα πεταχτά όλα, ολόκληρη μέρα κάνω τέτοιο, διαδρομή. Στο ξενοδοχείο, ένα σάντουιτς, οτιδήποτε, πάντως όλα στα πεταχτά. Οι δήμοι που έχετε περάσει σας προσέχουνε? Ναι, πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ, χωρίς να ξεχάσω, πάρα πολύ ευχαριστημένος από την τροχαία Ελλάδος. Μου φέρνονται σαν τα παιδιά τους. Και τους συγχαίρω. Συνοδεία όλη μέρα? Ναι, όλη μέρα και τους συγχαίρω στην υπομονή που έχουν. Πόσα χιλιόμετρα να κάνεις 180 χιλιόμετρα κάθε μέρα? Ναι, και δεν ξέρεις τι δεν μου έλαβες, όπως καλή ώρα χθες ξεκίνησα από τη Σπάρτη, όχι τη Σπάρτη, από Καλαμάτα και πού να ήξερα να αντιμετωπίσω 35 χιλιόμετρα σε 2.000 χιλιόμετρα ανέβηκα. Περάσατε από το βουνό απάνω? Ναι, από το βουνό, από το Αίγετο. Ύστερα κατέβηκα και πάλι η δεύτερη ανηφόρα στη Τρυπόλιο. Η συνοδεία με το περιπολικό από κοντά? Περιπολικό. Τι να πούνε αυτοί οι άνθρωποι τώρα που με 35 χιλιόμετρα με 10 μάω συνεχίζω. Ωραία. Καλή επιτυχία. Οικογένεια έχετε? Έχω ένα κορίτσι, ένα αγόρι και αυτή η μικρούλα είναι η εγγονή μου. Η εγγονή σου. Και την έχεις... Την έχω, πολύ την αγαπώ και με αγαπάει, γι' αυτό την έχω εδώ. Ωραία, ωραία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ και εσύ καλές επιτυχίες να έχεις στην εργασία σου επάνω. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be